Καλησπέρα! Γεια σας, γεια σας. Είναι μαγιό το οποίο αποτελείται από 3 τεμάχια. Έχει εδώ πέρα το καφτάνι του, είναι ντραπέ μπροστά. Πίσω έχει ανοιχτή πλάτη, είναι Μπραζίλ, είναι μπικίνι το πάνω, έχει ενίσχυση. Και νομίζω ότι μιλάει από μόνο του, δεν χρειάζεται να πω πολλά πράγματα, είναι πολύ σεξι, έρχεται καλοκαίρι, έχουμε φέρει άπειρα πράγματα, άπειρα μαγιό και όχι σκέτα μαγιό, δεν σε δώσω, έχουμε και καφτάνι. Χρωματάρα, το πατάτε. Χρωματάρα και αυτό, κάτσε. Εδώ. Και το λεοπάρ που φοράω και όλα μαζί. Να είμαι και εγώ λοιπόν. Θεϊκό ολόσωμο. Νίκη μου φυλάκια! Αμπικινική. Λοιπόν, το... Size caps. Έτσι Και κάνει σηματάκι. κρουαζέ μπροστά. Βγαίνει στο φούξια που φοράει η Ανδριάννα. Έχουμε μαύρο και τέλειο κόκκινο της φωτιάς. 19,90 μόνο. Έρχεται τώρα. Εντάξει, θα φύγω. πόσο τον αγαπώ το κοινό. Πάμε για γυμναστική, παιδιά. Κοιτάξτε σετ που έφερε. Του λέω θέλω σετ αθλητικό. Πήγε την επόμενη μέρα και έφερε σετ αθλητικό ο άνθρωπος. Είναι απίστευτος. Είχα παραγγείλει 3. Δεν ξέρω. Εμένα κοίταξε να δεις. Αυτό το χακί είναι το αγαπημένο. Όχι χακί. Χακί δηλαδή. Ναι. Έχει caps. Κάνει εδώ πέρα στήθος μπόμπα. Χωρίς σουτιέν. Πίσω κάνει πολύ ωραίο push-up. Κυλίτσα σφίγγι, είναι ποδηλατικό, είναι για το καλοκαίρι να κάνεις τα καθισματάκια σου, να κάνεις τη γυμναστικούλα. Λοιπόν, 19,90 είναι το σετ, μαύρο ανθρακί σκούρο είναι βασικά και γκρι. Να το... Να είμαι και εγώ. Ολόσωμο, ντραπέ, στρασάκια. Σούρα στον ποπό. Για να τονίζει. 90 και το σιτάκι και το ολόσωμο. Πίσω έχει σούρα, κάνει... Σούρα στον ποπό. Μπορείς να το πάτε Ερίνα με ένα φόρεμα που έχει κάνει. Μπέσσελερ, χαμός, ο χαμός του χαμού. Είναι στράπλες, full strass. Είναι εξαιρετικό και κάνει και εδώ πέρα κόβει, μαζεύει πάρα πολύ την κοιλιά. Πίσω κάνει push-up και αυτό. Γενικότερα όλα μας τα ρούχα να ξέρετε κάνουν push-up. Μπα το θέλω λέει Νίκη. Έλα. Να, εδώ διάλεξε. Μαύρο, μπλε. Νομίζω... Με μια ολόσωμη, Α, πολύ ωραίο, δικό μας σχέδιο. Ολόσωμη, λεοπάρ. Με την αγκράφα ήλιο εδώ. Πίσω τέλεια πλάτη. Όλοι ανοιχτοί. Όλοι ανοιχτοί. Σε λεοπάρ και ζευρέ μόλις ήρθε. Τέλεια. Τη μούλα δεν ξέρουμε ακόμα. Φόρεματάρα. Μόλις ήρθε και Της αυτό. πεθεράς είναι αυτό. Είναι τέλειο. εδώ πέρα σεμνό και άμα γυρίσεις από εδώ είναι και λίγο πιο sexy. Έχει το άνοιγμά του, έχει caps, είναι strapless. Έχει εδώ πέρα στο πλάι... Έχει εδώ πέρα στο πλάι τη δαντέλα του και κάνει σαν κορσέ εδώ πέρα, μαζεύει. Σε άσπρο, να δείξουμε και το άσπρο. Και άμα θες να κάνεις ένα πολιτικό, αξέχαστο, Ναι. πάρε Φοράς. ένα τέτοιο. Είναι πρώτη της φορά. Έτσι, θέλω να τις φερθείτε με αγάπη. Και ευγένεια. Έτσι, και ευγένεια. Τζινάκι. Με στρας. Από extra small μέχρι extra large. Και τέλειο μπολερό. Γίνεται και μπλούζα. Ένα ωραίο σουτιέν από μέσα. Στρασάκι επίσης. Στα 14,90 είναι το μπολερό. Με στρας. Να δείξουμε, Να δείξουμε και τα χρώματα. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τι να φαίνεσαι. Ωραία. Βεραμάν, Τέλειο, Πότε τα φέρατε αυτά? ροζ, Ροζάκι. κόκκινο, Ωραίο και το κόκκινο. μπεζάκι Και λευκό για να το μαυρίσουμε. Oversize σετάκι για κάθε μέρα, full ελαστικό, έχει τα caps.
Size αυτό εδώ πέρα το set. Λοιπόν, κάτσε να μπράβο. Εδώ, τα Έτσι εντόπισα. να αδειάζουμε γιατί δεν χωράνε. Πού να χωρέσουνε, κάθε μέρα παραλαβές, χαμός γίνεται. Λευκό. Αυτό πάρτο. Βαρύ. Ναι. Ροζ Έλα. και γκρι. Για γύρνα. Λα. Ε, Λοιπόν, εντάξει, εξαιρετικό Απίστευτο σετ. Άμα είσαι μαυρισμένη με λαχρινή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην σου πάει το λεοπάρ. Λοιπόν, θα δείξουμε τα χρωματάκια. πάντα. Θαυμάστε τώρα εδώ αυτό. Έχει caps, είναι πολυμορφικό. Έχει το κόσμημά του πάνω. Η φούστα είναι μάξι. Είναι τούλι. Είναι one size. Και νομίζω ότι έχει και άλλα σχέδια, αν δεν κάνω λάθος. Έχει και χρώματα. Έχουμε και χρώματα. Για δείξε. Α, ναι, περίμενα, μην κλείσεις. Θέλεις να έρθω? Για δείξε τα χρώματα. Όχι, θα βρει. Εδώ και τα δύο εμπριμέ. Ωραία, Και αυτό πολύ ωραίο, Το φοράς όπως θες νομίζω αυτό. Και τι Ναι, ράδες το κάνεις. είναι και πολυμορφικό. Ένα, σκάφο. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. αυτό Έντονο. θα σου πήγαινε. Καλοκαιρινό, Ναι, Μα με λένε που είσαι και live και... Παιδιά, εγώ κάθε Τετάρτη εδώ είμαι. Εσείς δεν παρακολουθείτε. Για συντονιστείτε κάθε Τετάρτη, μην ξεχνιέστε. Λοιπόν, ολόσωμο. Ναι. Α, καλά, πολύ Λοιπόν, διαφορετικό. βγαίνει και σε λεοπάρ. Α, δεν κάνω. Λοιπόν, ζευρέ, Έλα, Μαριπά, είναι ζευρέ ήθελες. σκούρο λεοπάρ. Εντάξει. Α, εντάξει, αυτό καλοκαίρι 2025. Στούμε τα όλα του ελαστικό, σεξι, το φοράς πρωί, το φοράς βράδυ, καλοκαίρι έρχεται, πάρτε να έχετε, δεν θα τα βρείτε αυτά. Και οι δύο Τέλειο extra small. σετάκι. Αθλητικό. Ροζ. Για μένα που ήθελα να αρχίσω γυμναστήριο. Έτσι. Βρήκα κίνητρο τώρα, Κάτω το παντελόνι έχει. Όπα, μη σε χτυπήσω. Έχει σκίσιμο. Με σκεσιματάκι, ναι. Τέλεια. 29,90. Να δείξουμε και τα χρωματάκια. Εννοείται. Μαύρο, κλασικά. Αγαπώ μαύρο. Ωραίο και το ροζ όμως. Δεν είναι κάτι Ναι. άλλο. Γαλάζιο. Υπέροχο. Και Θα το... Θα ξεκινάς να φοράς χρώματα. Εδώ, μαύρο διαμάντι αγάπη μου. Μαύρο διαμάντι. έτσι. Φόρε ματάρα, με caps, με τις χρυσές εδώ πέρα τις λεπτομέρειες. Έχει τυράδες ρυθμιζόμενες. Είναι κολλητό, είναι σεξι. Είναι εξαιρετικό, μίνι. Και νομίζω 25,90. βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Έλα χαμός με τα στρας. Χαμός, Baby blue υπέροχο. Στρας. Ωραία κοψίματα. Και πίσω στρώνει υπέροχα. Έχει caps μπροστά. Δεν χρειάζεται σουτιέν. Είναι 25,90. Και σε άλλα χρωματάκια. Baby pink. Υπέροχο, Αρχίζουν και μου αρέσουν τα χρώματα τώρα. Αυτά γίνονται. Λευκό. Λευκό που πεθαίνω. Α, θα σου δώσω και σένα ένα λευκό φορέμα. Και μαύρο, εντάξει, κλασικά, Ναι. Υπέροχο. Αυτά σε τι τιμούλα είναι? 25,90. Πάρε και λίγο δαντέλα. Δεν τα λέει όμως όλα. Έχουμε, παιδιά, αυτό με το Iris. Εγώ τώρα το ήξερα. Παιδιά, οτιδήποτε πάρετε και Iris και κάτι με 10 ευρώ να πάρετε, έχετε δωρεάν μεταφορικά. Εγώ δεν το ήξερα αυτό. Άνω των 50 πάλι δωρεάν μεταφορικά. Διαγωνισμοί πολλοί τρέχουν στο TikTok. Και... εντάξει, τι να πεις τώρα. Αυτό είναι να το βάλεις στην κηδεία του πρώην σου. Να πας έτσι. Το είχα πει. Μόλις έφτασε. Πριν πόση ώρα?
δεν πάει. Ναι. Απίστευτο, ολόσωμο, χιαστή μπροστά, διαθέτει caps, shorts, διαφάνεια κάτω, καμπάνα, Και είναι 25,90 μόνο. στα 25,90. Υπέροχο, αυτό θα το πάρω χθες. Είδες που μου λέγεις ότι θα σου είναι μεγάλες οι ολόσωμες. Ναι, και φοβόμουν επειδή είμαι λίγο κοντούλα ότι θα μου είναι μεγάλες οι ολόσωμες και είναι Μακριές just. μάλλον, ναι. Ναι, μακριές στο ύψος. Απίστευτο. Λοιπόν, 25,90 το τζιν με φερμουάρ άνοιγμα στο πλάι, αν θες το φοράς κλειστό, αν θες ανοίγει μέχρι πάνω το γοφό. Γεράσαμε εδώ πέρα τόσα χρόνια. Και να σκύψουμε δεν μπορούμε. Να σκύψω εγώ. Τσακ, πάρ' το. Ακραίο. Τώρα που έρχεται και καλοκαίρι. Και το πουκαμισάκι, το μπολερό, είναι σαν αυτό που είχε φορέσει πριν η Ανδριάνα, μόνο που δεν έχει καμπάνα μανίκι. Έχει κλειστό μανίκι. Είναι κούκλα, είναι κούκλα. Και να δείξουμε χρωματάκια. Ναι. Ροζ, γαλάζιο, μπεζάκι. Πολύ ωραία. Είναι Σορτσόφουστα. δικό μας στα 14,90. Υπέροχο τοπάκι με αγγράφα. Το τοπάκι σουρώνει και αν θες μπορείς να το κάνεις και κοντό. Και εδώ είναι ωραίο. Προσαρμόζει όπου θες. Το κάνεις όσο κοντό ή μακρύ θες. Στα 14,90. Που κάνει δεύτερο. τρίγωνο. Πρίντσε σοφά σκονδραμένο και Έτσι. αυτό. Και να δείξουμε στο τοπάκι χρωματάκια. Ναι. Baby blue. Φανταστικό. Λευκό. Και φυσικά Και μαύρο. μαύρο. Λοιπόν, είναι κορμάκι. Μαγιό. Beachwear. Έχει εδώ πέρα τις χρυσές τις λεπτομέρειες. Εγώ το έχω κάνει χ. Και πάμε να δεις τώρα, εντάξει, τις πεθεράς και αυτό, αλλά αυτό άμα το φορέσει την πεθερά, άστο, δεν θα σε Ναι, πάρουν άστο. για νύφη, άστο καλύτερα. Πάμε να δεις τώρα εδώ χρώματα να πάθεις σοκ και φούξια. Αμέ. Για πάμε λίγο. Μαύρο. Μπέζ, που εγώ το λέω χρυσό αυτό. Μπλε, τρομερό. Φούξια, μπάρμπι. Και το κόκκινο. Άντε, φιλιά. Λοιπόν, Ωραία. Τζιν. Με σκισιματάκι στα πλαϊνά. Και τέλειο μπλουζάκι. Με φουλάρι, το κάνεις ό,τι θες. Πολύ τάση. Και πίσω. τέλεια. Και έτσι μου αρέσει εμένα πολύ. Να κρέμεται λίγο. Ωραία, να δείξουμε και χρωματάκια στο μπλουζάκι. Ναι. Λευκό, Ωραίο και το λευκό. γαλάζιο. Μόδα αυτά που κάνουν έτσι στο λαιμό. Τέλειο, Κάτι Ναι. δεν έχεις κάνει σωστά. Ροζ. Λες. Για δες τον καθρέφτη στο σανσέρ. Όχι, καλά είναι. Α, εντάξει, Πολύ τώρα ωραίο. καλά είσαι. Πήρε. Άντε, εγώ όταν λέω Κάτσε να κάτι, αφήσω και αυτά να αδειάζουν. δεν έχω άντρα εγώ. Πού να βρω άντρα να μ' αντέξει. Ωραίο. Ναι, αμέ. Εντάξει. Όνειρο. Εξαιρετικό. Παρόλο που είναι μάξι, είναι πολύ σεξ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εσένα? Τι να πω, παιδιά, δαντέλα, όλο μάξι, τρομερό, έχει φόδρα από μέσα. Εδώ σε μαύρο. Είναι ένα φόρεμα εξαιρετικό. Εντάξει, απίστευτη ολόσωμη. Να Άνοιγμα δω. στο τεκολτέ. Πολύ ωραία. Καμπάνα κάτω. Υπέροχο, Ζώνη, ανοιχτή Ζώνη, πλάτη. πολύ κυριλές, 6 ταυτόχρονα. Είναι 25,90 και αυτή μπορείς να τη φορέσεις αν θες πήγαινε μία και κάτι να έχει χιαστεί. Τέλεια. Περιστέρι και στο εννοείται εγάλεο. έτσι.
χρυσοστόμους μ' αρέσει. Μίγδης 5. Ωραίο, Πιο πολύ μου αρέσει. Και εσύ είχα Και παρεξηγήσει έχει γενικά τις τις τσέπες. ολόσωμες για εμένα που είμαι Καλά, λίγο εδώ κοντή. θα αλλάξεις γνώμη για πολλά πράγματα. Είδες. Λοιπόν, Ναι, ξαπίστευτο. τέλεια. Τιμή? Άντε βάλει το σετάκι 25,90. One Τέλεια. set Ελληνικά. Ναι, βγαίνω εγώ να το δείξω σιγά σιγά. Είναι ένα σετάκι Princess of Fashion, αθλητικό, δεν φοράω σουτιέν, δεν διαφανίζει καθόλου, έχει το λάστιχο εδώ πέρα το Princess of Fashion. Κάνει πίσω εφαρμογή πολύ ωραία, είναι ποδηλατικό, είναι για γυμναστήριο, είναι για βόλτα, είναι για καφέ, είναι για Έχει δουλειά. σου. Ναι, Μάτσε, κάποιος με μάτσε. μάτιασε, ναι, και εγώ αυτό λέω τώρα, δεν μπορώ να σας Λοιπόν, πω το πόσο σορτσάκι είναι ίδιο, Ωραία πίσω. αλλάζει το μπλουζάκι. Εμένα είναι με μανίκι, της κοπέλας είναι με... Τυραντάκι. Και βγαίνει Τι εννοείς? το ίδιο σετάκι και χωρίς λάστιχο. Α, έλα. Όχι, μην το βάλετε, Καλό. να το δείξουμε. Έτσι και χωρίς Ωραίο και λάστιχο. χωρίς λάστιχο και με λάστιχο. Άντε φιλάκια, τα λέω. Άννα θα βγει τύπου μάτσι μαζί με την Κατερίνα. Πολύ ωραία σούρα πίσω, Και φαίνομαι και γυμνασμένη, τώρα που δεν είμαι. Σας Είδες. παραπλανώ. Απίστευτο. Και το πριν πολύ ωραίο, Ωραία, παιδί. Δείξω εγώ τα χρωματάκια. Εγώ φοράω αυτό που φοράει εδώ το κουκλί σε λευκό και το κάτω και το μονόχρωμο. Για έλα, Λοιπόν, να είμαστε. πάμε να δείχνουμε Μάτσι, χρώματα. μάτσι. Γαλάζιο. Μία η Το άλλη. μονόχρωμο έχει 9,90 Μαζί. να πούμε το ποδηλατικό. Μπλε, πιο σκούρο. Γκρι. Αυτό είναι πολύ ωραίο, Όλα μου αρέσουν. Και το γκρι. Και στο μονόχρωμο ροζ και χακί. Να το δείξουμε και πίσω. Ναι. Τέλεια. Είναι. Α, Έτσι. Ωραία. Γκράντε. Ναι. Ναι. Το θέλω και βιντεάκι. Λοιπόν, Κάτσε. σετ του πανικού και αυτό είναι με εγγράφα πίσω, έχει τσεπούλες, φερμουαράκι εδώ, πολύ ωραίο. Είναι σαν το σετ που είχαμε το βελουτέ το χειμώνα. Απλά δεν έχει. Απλά σε ανοιξιάτικο ύφασμα. Έχει και δάχτυλο. Το έχει βάλει το δάχτυλο, δεν το έχει βάλει το Όχι. δάχτυλο. Βγάλαμε στη φόρμα αυτή τέτοιο, έλα. Αμέ. Λοιπόν, να δείξουμε χρωματάκια. Μαύρο, Άπειρα. φούξια. Έλα λίγο πιο πίσω για να μην ασπρίζει. Α, έλα ναι. Ροζ Της Barbie. και γαλάζιο. Και όλα μαζί και το κόκκινο που φοράω. Τόσα χρώματα, ποιο να διαλέξεις δεν ξέρω. Φεράρι. Ναι. Υπέροχο σετ. Μανικάκι. Τρομερό. Δεν χρειάζεται και σουτιέν. Τίποτα. Το φοράς χωρίς. Εγώ τώρα το φοράω χωρίς. Υπάρχει σε large αυτό που φοράω. Ποιο? Φόρεσα. Είναι one size. Κάνει και σούρα πίσω. Καλύπτει large. Καλύπτει άνετα. Καμπάνα στο τελείωμα. Και είναι όλο μαζί 25,90. Τέλεια. One size. Ναι, one size. Είναι ανεβασμένο στο e-shop. Δεν θυμάμαι τώρα με τι όνομα. Να δείξουμε. Και τα χρωματάκια. Έχουμε χρώματα σε αυτό. Αμέ. Καλέ, πού πήγαν τα υπόλοιπα. Βγαίνει και στο χρωματάκι αυτό. Και το αγαπημένο μου πλέον έχει γίνει το baby blue. Λοιπόν, και έχει και μαύρο και φούξια. Δεν τα έχω τώρα εδώ. Μπορείτε, Και να τα, μαύρο και φούξια. μπορείτε να τα δείτε στο e-shop ή σε αναρτήσεις που έχουμε κάνει. Τρομερό, Υπάρχουν όλα διαθέσιμα. Λοιπόν, ολόσωμη πετρόλ, Μόλις ήρθε. είναι έξω η πλάτη, είναι σωλήνα μέχρι κάτω. Κύριε Άνθιμε, Ναι, να σας ρωτήσω. αμέ. Έχει εδώ πέρα μπροστά το κόσμημά του, το χρυσό. Το κάνεις χιαστή, το κάνεις και με έναν νόμο. Το κάνεις όπως θέλεις. Έχουμε χρώματα. Αμέ. Κάτσε να τη βρω μόνο. Πετρόλ που φοράς εσύ και μαύρο. Θα μπορούσε να λείπει και η μαύρη. Εντάξει. Δεν πάει σετ. Εντάξει, πρέπει να κάνω γυμναστική, Πάει σετ. Όχι. Παιδιά είναι τέλειο Είναι το μαγιό απίστευτο. αυτό. Λοιπόν,
ακραίο μαγιό. Παιδιά, ορόσημο, σοκ! Δεν ηχίαστη. Είναι Μπραζίλ πίσω, Σοκ, εντάξει, δεν θα σοκ, γυρίσεις, σοκ. εντάξει. Δεν γυρνάω. Όχι. Όχι. Λοιπόν, Είναι πάρα πολύ ωραίο. μόλις ήρθε, στρας, χιαστή πάνω. Χοψίματα στο πλάι, να κόβουμε και κάτι. Τέλειο. Το παντελόνι είναι ξεχωριστά, δεν είναι μαζί, Ναι, είναι δεν δικό είναι. μας. Τιμή. Τιμή το μαγιό δεν ξέρω, ήρθε πριν 1 ώρα. Μας τρελαίνεις, θέλουμε τιμές. Το θέλω αυτό, κρατήστε το Κρίν μου. και μήνυμα. Δώρο το θέλω. Ωραίο. Είναι απίστευτο. Αυτό εγώ το έχω ερωτηθεί, το παίρνω. Εγώ θα το πάρω αυτό, χωρίς Γιατί να δεν το θα το δοκιμάσω. βρω, γιατί Κι δεν εγώ θα το είμαι βρείτε μετά. Κι εγώ είμαι σίγουρη. Εμένα μου αρέσει καταρχήν, δες λίγο σώμα που κάνει. Σφίγγει εδώ πέρα τη μέση, είναι max. Παιδιά, να σας πω κάτι, δεν είναι όλα για όλους. 14,90. Με 14,90 δες φόρμα που θα πάρεις. Να δείξουμε και χρωματάκια. Έγινε Αλέκο μου. Να δείξουμε και τα χρώματα. Γιατί δεν μου έδωσες αυτό. Με στεναχώρησες τώρα. Εντάξει, όλο λέω, θα δείχνουμε. Τώρα με στεναχώρησες πάρα πολύ. Όλες από εκεί γιατί Α, θα δουλεύω να τέλειο. σκοτώνεστε. Τρομερό. Κορμάκι, ξεχωριστή η φούστα. Το κορμάκι αυτό έχει κάνει πανικό να πούμε. Ναι, είναι υπέροχο. Με διαφάνεια. Η φούστα. Δική μας 14,90 και αυτή είναι best seller με τον κόμπο μπροστά. Σκίσιμο. Έτσι, τη φοράς και με κάτι άλλο. Ένα λεπτό. Αυτό το φόρεμα. Λοιπόν, είναι ένα φόρεμα το οποίο είναι για Όσκαρ. Είναι το φόρεμα της πεθεράς. Εδώ πέρα είναι σεμνό. Εδώ πέρα έχει το ανοιγματάκι του. Αλέκο μη στέλνεις, αλλά φτάνει. Τελειώσαν τα χρώματα. Έχει caps. Σίγουρα. Έχει τη δαντέλα του. Βγαίνει σε άλλα χρώματα. Λαθό. Παιδιά, βγαίνει και σε λευκό αυτό. Εγώ άμα ντυθώ νύφη πολιτικό θα κάνω 1000% και θα βάλω αυτό εδώ. Ένα πολιτικό γάμο θέλω να κάνω. Αλλά δεν έχω βρει το κατάλληλο γαμπρό. Και ξύνιζε, θέλω μόνο μαύρα. Τέλειο φόρεμα. Κορσές φόρεμα, Ναι. Με διαφάνεια και τρούξ. Και τη Στρασάκια. τσαχπινιά του εδώ. Το κορδονάκι, ναι. Πολύ ωραίο. Και σε χρωματάκια. Το χρώμα έχει ρε εσύ, Baby Ανδρέα. blue, baby pink, λευκό Και και μαύρο. Ναι. Και το λευκό πάρα πολύ ωραίο. Δεν σου κόντωσε ένα λευκό. Για πάμε λίγο, δες και λίγο φόρμα, μην βλέπεις μόνο βραδινά ρούχα. Δες τη φορμούλα, η οποία είναι oversize, full ελαστική. Τιμή λέει εδώ η φόρμα, 29,90. 29,90 κορίτσι μου, είναι one size, full ελαστικό, εγώ είμαι extra small. Τιμή για αυτό το set, 29,90 παιδιά, 29,90. Και τάφη και σε άλλα χρώματα. Είχαμε πολλά. Τώρα έχουμε το βεραμάν που φοράω εγώ. Εγώ σε παντρεύομαι και με πιτζάμες. Έχω το μπλε, το μαύρο του, το γκρι του, όλα μαζί και το βεραμάν που φοράω 4 χρώματα, θα έρθουν και σε άλλα. Είναι τα λευκά. Παντρεύομαι. Πότε. Άντε και τα δικά μας. Σας καλέσω να το μετρήσω κρυφό τώρα, δεν το λέω. Τέλειο φορέμα. Φορματάκια. Υπέροχο, σούρες. Ναι. Διαθέτει κάψ, οπότε δεν χρειάζεται ούτε διαφανίζει, ούτε χρειάζεται σουτιέν. Ανώ. Να τα. Υπέροχο. Κατερίνα, μισό λεπτάκι. Ταιριάζει και με το μαύρισμα. Μαυρό. Άμα είναι να κάνεις λεπτό. σολέρο με ξανθιά θα είσαι σαν τσιγκάν. Όχι, παιδιά, λίγο γιατί είμαι πολύ άσπρη γι' αυτό. Μερσή. Τελεία και παύλα. Στο πάρε, σχολιάζουν τέτοια. Αυτό εδώ πώς φοριέται έτσι. Ναι, τέλειο, Εντάξει, σοκ. Τούμπανο. Μαύρο διαμάντι, αγάπη μου. Μαύρο διαμάντι.
Λοιπόν, 2 λεπτάκια γιατί πρέπει να κατέβω κάτω. Να Εδώ. σου δώσω εσένα. Σε ναι. σήμερα. Ναι. Σεμνή και σήμερα, αγάπη. Σεμνή. Μάξι Κατερίνα, φορεματάρα. έχει άλλο κομματάκι αυτό. Ναι, καλέ. Μάξι φορεματάρα, δαντέλα όλο. Πάω μία κάτω και έρχομαι. Αν βγάλει επιβεβαίωση για το Ναι. TikTok, ξέρεις να την κάνεις, Ναι. Ωραία. Puzzle. Πολύ σεξ, είναι μακρύ, τα καλύβεις όλα. Βγαίνει και σε μπλε. Νομίζω, παιδιά, πρέπει να βγαίνει και σε άσπρο, απλά δεν τα έχει φέρει ο κύριος Άνθιμος τώρα όλα. Καλό νεφικό στη ζωή μου. Για να σε δω. Τέλειο. Πολύ ωραίο, πολύ δυνατό. Και πίσω μου αρέσει πολύ πλάτη. Μπρος, πίσω. Η αγκράφα θεϊκή, κόσμημα. Πάρα Τέλειο. πολύ καλή είσαι. Μην μου λες τέτοια. Αλήθεια σου λέω. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Ωραία, Και βγαίνει κάτσε και να σε άλλα βάλω κανένα χρωματάκια. σετ εγώ. Να δείξω χρωματάκια. Ναι, άμα τα βρεις, δείξτε τα. Μαντζέτα. Πολύ ωραίο κι αυτό. Και Άμα κόκκινο. γυμναστώ εγώ. Τι πιο πήρες? Απίστευτα και τα τρία. Για να δω. Αυτό πιστεύεις ότι δεν το έχω δει ποτέ φορεμένο, τώρα το βλέπω σε σένα. Αλήθεια. Περίμενα να έρθει. Πως στεναχωρήθηκα, είχαμε παραλαβεί πρωί και έρχομαι μεσημέρι να κάνουμε live και τα έχουν πάρει σε όλα τα χρώματα, τρελάθηκα. Λοιπόν, push-up είναι set αγαπημένο για γυμναστική. Είναι ποδηλατικό, έχει εδώ πέρα το άνοιγμα του στο πλάι. Είναι 19,90 το σετ. Πολύ ωραίο, χρώματα. Ωραία, μισό. Α, έχει και από τις δύο μεριές ανοίγματα. Ναι. Επιβεβαίωση παρακαλώ πολύ. Δείξε χρωματάκια, να σου πέσω για τηλέφωνο. Μπλε. Χακί. Ναι. Μαύρο. 25,90. Και αυτό που φοράω εγώ τώρα. Πολύ ωραία. Για να δω. Α, εντάξει. Μαύρο ροζ. Υπέροχο Τα άλλα φόρεμα. τέλος. Caps, strass και πίσω ανοιχτή πλατούλα όσο πρέπει. Εντάξει. Απίστευτο, γυαλίζω Και βγαίνει και... Α, εντάξει. Αυτό το baby pink σήμερα... Τρομερό. Σου έχω δώσει baby pink. Ναι, βάλαμε ένα μπλουζάκι baby pink. Α, ωραία. Κατευθείαν είναι να έρθει από εδώ. Είπαμε, ελάτε στα καταστήματα να βρείτε αυτά και άλλα τόσα 10 φορές παραπάνω ρούχα. Λοιπόν, φόρεμα κάνει κορμάρα, κάνει πίσω push-up full. Έχει ενίσχυση, έχει μπανέλα, κρατάει πάρα πολύ. Και βγαίνει και σε πολύ ωραία χρώματα. Πάμε να δούμε. Εδώ. Χάθηκα. Και αυτή εδώ. Μαύρο, κόκκινο και το μπλε, το θεϊκό, το έντονο. Το άλλο το κρατάω. Καλέ, πώς σου πάει το ροζ? Και δεν φοράω ροζ. Γιατί? Δεν ξέρω, φοράω μόνο μαύρα. Υπέροχο, baby pink. Διαθέτει caps, δεν χρειάζεται σουτιέν. Χιαστή. Αν θες το φοράς και Σούρες. ίσιο. Ναι. Δεν διαφανίζει καθόλου. Όχι, όχι. Και εγώ δεν φοράω και σωστό εσώρουχο και όμως δεν διαφανίζει. Και βγαίνει και σε μαύρο. Και το μαύρο πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, εδώ είναι το μαύρο. Ωραίο και το μαύρο. Ωραία. Εσένα σου δώσα. Τρελάθηκε Και κιόλας. είναι και έτοιμη. Ναι, Ούτε μια περιουσία και θα το ξαναβάλει. αυτό. Λοιπόν, ολόσωμη, πολύ σεξι ολόσωμη, την έχω πάρει παιδιά, είναι καταπληκτική, έχω δεχτεί πάρα πολλά κομπλιμέντα. Γύρνα. Τις έχουμε και αντικλεπτικό για να μην την κλέψουμε. Εννοείται αυτό. Την Κατερίνα.
Λοιπόν, είναι καμπάνα κάτω στο τελείωμα. Παιδιά, κάνει ένα σώμα άστο. Είναι το ύφασμα καταπληκτικό. Εδώ πέρα δαντέλα. Παιδιά, είναι πολύ σεξι. Τώρα τι να λέμε για αυτή την ολόσωμη. Είναι 3-4 σχέδια που έχουμε φέρει. Που τα... Άς. Καταπληκτικό σετ. Ναι. Με σούρα πίσω στο μποκό. Το βλέπετε έτσι, λευκό και δεν διαφανίζει τίποτα. Και φοράω και μαύρο, 19,90 το σετ, είναι push-up. Διαθέτει και caps, δεν χρειάζεται σουτιέν. Και... να βρω τι τα- Έχουμε και χρωματάκια. Ναι, αλλά τι τα κάνω εγώ τα χρώματα, τα κρατά τα καφέ. Α, εδώ είναι. Α, έχω παίξει. Λοιπόν, να δείξουμε μαζί τα χρωματάκια. Τέλειο. Χακί. Χακί. Ωραίο και το χακί, Να με, Μαύρο μαύρο κλασικό. Αυτό πρωί το βράδυ και ας μην βγαίνει στο μαστήριο. και γαλάζιο. Τέλειο. Δεν τα δείχνουμε ποτέ όλα. Καλά, πολύ ωραίο το κορμάκι αυτό. Μη σου πω μ' αρέσει πιο πολύ από το άλλο. Αλήθεια. Ναι. Κόκκινη Φεράρι, αγάπη μου. Κόκκινη Φεράρι. Ας της πάρει κάποιος μια Φεράρι να ερευνήσουμε. Τι Φεράρι, ούτε μαντίλα κλάψω δεν θα μου πάρουνε. Πάμε παρακάτω. Μαζεύω λεφτά τώρα να πάρω αμάξι. Λοιπόν, αφού είσαι εσύ Φεράρι. Ναι, Φεράρι. Άσε, έτσι είναι Φεράρι. Smart μεταγλίσμα. Είναι Princess of Fashion αυτή η ολόσωμη. Είναι καμπάνα. Πίσω κάνει χ στην πλάτη. Princess of Fashion ραμμένη. Βγαίνει και σε μαύρο και σε ό,τι άλλο χρώμα θέλεις. Μπορούμε. Τώρα κάνεις παραλαβές εσύ. Όχι. Φέρνω ρούχα. Τι να κάνω. Τόσο άλλο Εντάξει, που θα έχουμε. ανοίξει. Λοιπόν, τι φοράς, νόμιζα ότι ήταν φόρεμα αυτό. Όχι, είναι κορμάκι και φούστα. Ναι. Με τρελό σκίσιμο υπέροχο. Αυξομειώνεται. Μακριμάνι το μυστή. Τέλειο το κορμάκι. Διαφανές. Είμαι διαφανές. Τέλειο και πίσω. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο το κορμάκι, Όχι ότι φούστα πάει πίσω. και Ποιος σκίσιμο άρεσε εδώ. περισσότερο, αυτό ή το προηγούμενο? Έχω μπερδευτεί. Τα θέλω όλα εγώ τώρα, Η φούστα δική μας και αυτή. Και η φούστα δική μας, εξαιρετική ποιότητα. Ωραία, 14,90 το κορμάκι, 14,90 Τέλεια. και η φούστα. Λοιπόν, δική μας ολόσωμη και αυτή. Princess of Fashion ραμμένη. Είναι θεϊκή. 27,90 είναι η συγκεκριμένη. Υπάρχει και κορμάκι αντίστοιχο. Θα το φορέσουμε, θα δούμε. Τώρα δεν το έχω φέρει για το live. Είναι στον κάτω Δεν όροφο. πειράζει, για έλα. Κάτσε, χρώμα. Α, έχουμε χρώματα εδώ. Υπάρχει και σε κόκκινη, σου πάει πάρα πολύ, Πάει. Απίστευτο είναι. Σοβαρά όμως. Πάλι με σετάκι επανήλθα εγώ, Ναι, μόνο που αυτό να ξέρεις είναι μαγιό. Τι είναι? Μαγιό. Μαγιό. Θα μπερδευτώ, δεν θα ξέρω ποιο να πάρω όμως μαγιό. Τέλειο, Να δω. Εγώ θα το φέρω και για μαγιό και για Φοριέται κορμάκι. και για βράδυ, εννοείται. Και με τζιν και με φούστα και με φούστα σαν καυτή. Η φούστα πάει μαζί, είναι σετ. Τώρα τη Υπέροχο. μούλα. Και ποιος ξέρει ότι είναι μαγιό όταν τη φοράς και βράδυ. Ναι, καλέ. Εγώ τα μαγιό τα φοράω και κορμάκια και βγαίνω έξω. Και εγώ όταν είναι ολόσωμα ειδικά. Έτσι έχει και αυτά εδώ τα. Πολύ μπουμπουλάκια ωραίες πάνω. λεπτομέρειες. Ναι. Α, εντάξει. Υπέροχη πλάτη. Μαυρισμένη. Το έχω χάσει το χρώμα μου. Καλά, εντάξει. Το έχω χάσει. Το πάνω είναι μαγιό. Αλλά φορείται Όλο και είναι είναι κορμάκι. σετ, είναι σετ. Είναι σετάκι. Ναι. Υπέροχο. Κατεβάσω λίγο να το δούμε. Μέχρι εδώ. Ωραίο. Τέλειο. Έφτασε καλά, χαμός με αυτό το φόρεμα. Παιδιά, έχετε πάθει τρέλα. Είναι στράπλες, έχει caps, έχει εδώ πέρα τις χρυσές, τις λεπτομέρειες. Σκέψου το τώρα αυτό σε νησί, άντε και στην Αθήνα, μαυρισμένη, με ένα ωραίο πέδιλο χρυσό,
Εντάξει, είναι αλλού και αν δεις και χρώματα. Τώρα όσο έχουν Λοιπόν. περισσέψει, είχαμε κι άλλα. Και θα ξανάρθουν κι άλλα. Δεν είναι μόνο αυτά. Ροζ, μαύρο, το λευκό εμένα με κέρδισε και το ροζ βασικά, θα είμαι σαν την Barbie. Αλλά γενικά κορίτσια αυτό το φόρεμα να ξέρετε έχει γίνει sold out 3 φορές. Λοιπόν, Καθρίν, Ορίστε. εδώ. Εντάξει, απίστευτο, Άμα σου πω ότι ούτε σε έχω δει, τώρα θα σε δω. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πού να πάω τώρα εγώ, να το φορέσω να φύγω κατευθείαν έτσι. Απίστευτο. Τέλεια Και η πλάτη. πλάτη σοκαριστική, στρώνει πάρα πολύ ωραία. Ντραπέ μπροστά, σκύβεις και άφοβα, Ναι, με. 29,90. Πάμε μπουζούκια, πάμε. Πάμε μπουζούκια, ναι. Παντού Και μας βγαίνει αυτό. και σε μαύρο Και σε χρώμα. μαύρο είναι πολύ ωραίο αυτό. Πιο εντυπωσιακό νομίζω, Εντάξει. Πολύ ωραία. Ολόσωμη best seller και αυτή του πανικού. Έχει εδώ πέρα. Αυτή κοσμήματά ξανάρθε της. σήμερα. Είχε τελειώσει, σήμερα ξανάφτασε. Είναι θεϊκότατη. Παιδιά, κάνει κορμάρα να ξέρετε. Οι ολόσωμες οι δικές μας μαζεύουν full. Και έχουμε φέρει Μόνο μαύρη είναι αυτή. Α, ναι. Μην Γιατί ψάχνεις νομίζω τώρα. είχαμε και κόκκινη. Είχαμε και κόκκινη, Να αλλά. ήταν κι άλλοι. Ναι. Έχουμε 25,90. κανένα τέτοιο να φορέσω. Α, ήθελες μαγειβάκι. Α, εντάξει, Μπλε ηλεκτρικ, ολόσωμη. Τελικά κάτι γίνεται σήμερα με τα χρώματα, Δική μας, κάτσε να σου στρώσω εδώ λίγο το Ναι, ναι. πακάκι, τελεία. Το τελείωμα είναι καμπάνα. Υπέροχο. Λοιπόν, Και πίσω. Πάρα πολύ ωραίο. αυτό το θέλω να πιτάκι. Και σε χρώματα. Μαύρο, κλασικό, πολύ ωραίο, αγαπούμε. Και κόκκινο. Ωραίο και το κόκκινο. Γι' αυτό της έδωσα και εγώ μπλε. Και εμένα το μπλε μ' αρέσει. Λοιπόν, Τζινάρα, όλο στρας, έχεις κάνει χαμό με αυτό. Βγαίνει και σε μπλε. Εντάξει. Σοκ. Ναι. Υπέροχο. Εγώ το φοράω στο μαύρο του. Α, παιδιά, δες πόσα χρώματα, πώς τα τσίμπησε κατευθείαν. Το φοράς. Είναι πολυμορφικό, μπορερό. Εγώ ξέρεις τι, το καλοκαίρι αυτό το φοράω και καλά σαν ζακετάκι. Ναι, γιατί δεν εντάξει. έχει πολύ κρύο. Θέλει όμως ένα τέτοιο κόκκινο, μπλε, μπέζ, λευκό και φούξια. Δες μανίκι που κάνει καμπάνα και αντέχει γεια σου. Η Ανδριάννα Α, εντάξει. την έχουμε αγγίσει. Είναι απίστευτο. Τι είναι αυτό τώρα. Εκπληκτική ολόσωμη, μαύρη. Κάνει σαν το μαγιό εδώ μπροστά. Ναι. Ντραπέ, είναι απίστευτη. Τελείωμα καμπάνα. Σου δίνει και λίγο ύψος, είναι ιδέα μου. Ναι, και μεγάλη Νιώθω καμπάνα. ψηλή. Α, είναι απίστευτο. Έχω πάθει έρωτα, δεν κάνω πλάκα. Λοιπόν, Παιδιά, τι 25,90 είναι αυτό? μόνο. Κορίτσια, να πούμε, είναι άπειρα τα σχέδια. Σε κάθε live σας δείχνουμε ένα μικρό δείγμα του τι έχει έρθει. Απίστευτο. Λοιπόν, 25,90 μόνο μαύρη αυτή. Έβγαινε και μπορντό κάποια στιγμή, αλλά τώρα μόνο μαύρη. Νομίζω σε μαύρο αυτό είναι το must have που πρέπει να έχεις. Έχουμε και άλλα ρουχαλάκια που δεν σας έχουμε δείξει. Είναι πάρα πολλά πώς τα αυτό? ρούχα. Παρεούλα, φόρεμα εδώ πέρα στο πλάι έχει σούρα, μην θέλατε, μην φοράω. Έχει κάψ, έχει ρυθμιζόμενες τυράντες, να δείξει και ο κύριος Άνθιμος τα χρώματα. Περίμενε, θες να κλείσεις με την ολόσωμη με αυτό? Μα δεν θέλετε εσείς, να το βάλω. Ναι, σε τι χρώμα? Το βάλω στο μαύρο που κρατάτε. Ωραία. Ωραία, να Χρωματάκι σε δείξω αυτό που φοράω εγώ. κόκκινο, Θεϊκό. μαύρο, Εξαιρετικό. γαλάζιο. Τέλεια. Να σου δώσω και σε ένα Κατερινάκι. Απίστευτο. Να σε δω. Το πάει εκεί μπροστά.
Και μπροστά πάει. Πώς πάει εκεί μπροστά? Μαύρο, σούρες. Α, Διαθέτει caps, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Πάει με το μαύρισμά μου. Αυτό πίσω. Ευχαριστώ. Έτσι. Υπέροχο, δεν ξέρω, δεν υπάρχουν λόγια. Τέλειο. Λοιπόν, 25,90 και αυτό. Έχουμε χρωματάκια σε αυτό. Εννοείται. Πάμε. Α, και το λευκό μου αρέσει τώρα που το βλέπω. Υπέροχο. Baby Γαλάζιο. blue Και μπες. Ρε εσύ Ανδριάννα. και το beige. Ξέρεις, δεν δείξαμε. Τι δεν δείξαμε, Το σετ. το σετάκι, να το βάλω. λοιπόν. Πολύ άψογη. Και άψογο φόρεμα από... Είναι απίστευτο. Δες εδώ πλάτη που κάνει. Έχει κάψει το στήθος. Κουμπάρα δεν πας, χ. είπαμε έτσι. Πού? Κουμπάρα δεν πας, μόνο νύφη. Όχι. Κουμπάρα δεν θέλω να γίνω ποτέ. Μια φορά πήγα να γίνω και είδες τι έγινε. Ναι. Λοιπόν, Για να δούμε. να δείξουμε χρώματα. Αυτό είναι έρωτας. Ροζ, γαλάζιο και το μαύρο που φοράει η Κατερίνα. Αν θυμάμαι καλά το έχουμε ήδη ανεβασμένο στο e-shop αυτό. Εδώ. Πού πας, μην αλλάξεις τα για κλείσιμο. Αλλάζω, θέλω να δοκιμάσω κάτι. Α, δοκίμασάτε. Θα βάλεις αυτό που θα δοκιμάσει για κλείσιμο δηλαδή. Εγώ, όχι, θέλω να το δοκιμάσω και να το πάρω. Α, Άστα, θα το βρω μετά. ναι. Λοιπόν, Σοβαρή πλάτη. Τέλειο. Και δεν χρειάζεται σουτιέν, εγώ ας πούμε δεν φοράω τώρα. Ναι. Νομίζω είμαι μια χαρά. ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Και παντελώνα με τρομερό άνοιγμα. Εντάξει, μπορεί να φορεθεί και με σκέτη παντελώνα να ξέρεις το σετ. Ναι. Έτσι. Θα κλείσεις με κάτι σεμνό, είδες. Σήμερα ναι, κλείνουμε. Ωραία, και περιμένουμε να έρθει σεμνό. και το Κατερινάκι. Να κλείσετε μαζί στα, Λοιπόν. στα μαύρα, στην κηδεία του πήγατε. Όχι. Πα. Να Το δίνουμε κλαίγαμε. συνέπη. Λοιπόν, φιλιά πολλά. Τα λέμε την άλλη Τετάρτη. Μπορεί και κάποιο έκτακτο live. Αμέ. Καλό υπόλοιπο, δεν θα πω καλό μεσημέρι. Φιλιά πολλά. Γεια σας.